Γεια σας κύριε Γεωργιάδη, καλώς ήρθατε. Γεια σας κύριε Βολίζο, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Νιώθετε από τους αγανακτισμένους με την συμφωνία των Πρεσπών και την πορεία που έχει πάρει το θέμα, διότι μετά και την αντιπαράθεση που είχαμε σήμερα με την κυρία Βούλτεψη και στη συνέχεια τον κύριο Κεφαλογιάννη με βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, είναι περίπου εθνικιστής όποιος δηλώνει αυτά και όποιος φοβάται για το μέλλον αυτής της συμφωνίας. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται. Αγανακτισμένους έχει ο ΣΥΡΙΖΑ. Γενικότερα, που του βγάζει στον δρόμο, του αμολάει και περιμένει να πάει στην αντιπολίτευση για να μπορέσει να κάνει τις δικές του αντισυγκεντρώσεις. Είναι trademark του ΣΥΡΙΖΑ η λέξη αγανακτισμένος πια. Προφανώς, γιατί δείχνει με την ομιλία του και ο κύριος Τσίπρας που είπε ότι προκαλούν αντισυγκεντρώσεις, αλλά ο ίδιος έχει πάρει δεν ξέρω πόσες εκατοντάδες και δεκάδες δημιουργίες να τον συνοδεύσουν για να μπορέσει να πάει στη Θεσσαλονίκη. Γιατί μόνος του δεν τολμάει να βγει έξω να περπατήσει στον δρόμο, όπως και κανένας τέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ. Όσον αφορά για το αν είμαστε αγανακτισμένοι, εγώ θα έλεγα είμαστε εξοργισμένοι με αυτά που κάνει η κυβέρνηση όσον αφορά την κατάπτυστη συμφωνία των Πρεσπών, όπου χωρίς Υπουργικό Συμβούλιο, χωρίς συνέδριο, χωρίς σύσκεψη πολιτικών αρχηγών, χωρίς να ακούσει τον ελληνικό λαό που πάνω από το 80% δεν θέλει αυτή τη συμφωνία, χωρίς τη συγκατάθεση του κυβερνητικού εταίρου, άρα μόνοι τους πηγαίνουν, υπογράφουν, ξεπουλάνε, κάνουν ό,τι θέλουν. Τώρα αυτά περί εθνικιστή, να σας πω δύο πράγματα να σας εξηγήσω έτσι όπως μπορώ και εγώ να το δω από τη δική μου πλευρά. Υπάρχει τεράστια διαφορά μεταξύ εθνικιστή, πατριδοκάπηλου και πραγματικού πατριώτη που αγαπάει τη χώρα του και την πατρίδα του μέσα από τις δημοκρατικές διαδικασίες. Ο εθνικιστής είναι αυτός που δεν αγαπάει τη δημοκρατία και βάζει τη χώρα πάνω απ' όλα με όποιο κόστος. Ο πατριδοκάπηλος είναι αυτός που αγαπάει τη δημοκρατία αλλά δεν τον ενδιαφέρει και τόσο για τη χώρα. Πουλάει υποτίθεται μια δημοκρατία και υποτίθεται ότι θέλει για τη χώρα, αλλά στο τέλος κάνει κακό στη χώρα. Και υπάρχει και ο κεντρός χώρος, ο οποίος πραγματικά έχει αγάπη για την πατρίδα μέσα από τις δημοκρατικές διαδικασίες και μέσα από τη συμπόρευση, από τη συνένεση, από τη σύμπνοια και από το να κάτσουμε όλοι μαζί να δούμε πώς μπορούμε αυτή τη χώρα να την πάμε μπροστά. Τώρα ό,τι λένε περί εθνικιστών και περί αριστερών απόψεων ακραίων και περί δεξιών απόψεων ακραίων, όλα αυτά τα πράγματα είναι καθαρά και μόνο για λόγους ψηφοθυρίας και για λόγους να επικαλύψουν την όλη κακή συμφωνία που πάνε να υπογράψουν. Το λέτε και για τον κύριο Καμένο αυτό? Καλά, εντάξει, είναι ο ορισμός του ανθρώπου ο οποίος και του κόμματος του οποίου η στάση είναι προκλητική. Δευτέρα με Παρασκευή ψηφίζει τα πάντα, όπως θα ψηφίσει και τον προϋπολογισμό, ο οποίος προϋπολογισμός είναι από τους χειρότερους που έχουν υπάρξει τα τελευταία χρόνια, όπως και κάθε χρόνια, ο κάθε προϋπολογισμός από κάθε κόμμα είναι σφετολογικός και είναι και προκλητικός σε κάποια πράγματα, με διορισμούς μέσα, με επιδόματα πείνας για κάποιους ανθρώπους και ούτω καθεξής. Και υπάρχει το Σαββατοκύριακο που θυμάται τα Σκόπια και σου λέει ότι ξαφνικά εγώ θα ρίξω την κυβέρνηση. Για να ρίξει την κυβέρνηση ο κ. Καμένος... Μισό λεπτό, χωρά και άλλες ερμηνείες αυτό που είπε χθες από τη Λάρισα, ότι ακόμη και όταν περάσει από το γειτονικό κοινοβούλιο η συμφωνία, εγώ θα φύγω από την είναι υπουργική αργά, θέση. Είναι αργά, κύριε Πολύζο, τότε. Είναι αργά. Δεν μπορούμε να περιμένουμε να έχουν τηρήσει το δικό τους μέρος της συμφωνίας από το κρατήδιο των Σκοπίων και μετά να πάρει το κλιμάκιό του από εκεί που το έχει η Αμερικανική πρεσβεία και να έρθει στην Ελλάδα με τον κύριο Πάγιατ και όλους τους συμβούλους του και να πιάσουν από το γιακά είτε τον Τζίπρα είτε τον Μητσοτάκη, όποιος και αν είναι στην κυβέρνηση, και να του πούνε τώρα παίρνα τη συμφωνία. Είναι από την πλευρά τους τελειωμένο, από την πλευρά των Σκοπίων, έχεις δεσμευτεί και εσύ με την υπογραφή σου από τις πρέσπες, έλα τώρα να τηρήσεις τη συμφωνία αυτή που έκανες. Είναι αργά. Όταν είχε την ευκαιρία ο κύριος Καμένος να το κάνει, τότε με την πρόταση δυσπιστίας, δεν το έκανε και μάλιστα είπε ότι εγώ καταψηφίζω τη συμφωνία, αλλά δίνω στήριξη στην κυβέρνηση. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή είναι σαν αυτό που είπε και ο κύριος Τσίπρας προχθές στον κύριο Μητσοτάκη, που του λέει, μα να σας πω κάτι, κατηγορείτε ότι αυτή τη στιγμή δεν περικόπτουμε τις συντάξεις
Και αυτό το σχέδιο νόμου που έρχεται να ψηφίσετε είναι αποτέλεσμα συναλλαγής και κακής συναλλαγής μάλιστα και κακής συμφωνίας, προδοτικής συμφωνίας ή μειοδικής ή όπως θέλετε να το πείτε, απέναντι στην Ελλάδα, στα συμφέροντα της Ελλάδας. Άρα εφόσον αυτό είναι αποτέλεσμα μιας κακής συμφωνίας που βρίσκει απέναντι όλο τον κόσμο, γιατί το ψηφίσετε? Άρα με την ίδια λογική, εφόσον ο κύριος Καμένος θεωρεί ότι αυτή η συμφωνία είναι κατάπτυστη και εφόσον θεωρεί ότι δεν πρέπει να προχωρήσει και θα άρει την εμπιστοσύνη της κυβέρνησης όταν και εφόσον έρθει, γιατί τη στήριξε όταν συζητήθηκε στη Βουλή αυτή η συμφωνία, αυτή η πρόταση δυσπιστίας για να μην προχωρήσουμε υπογραφές στις πρέσπες? Άρα καταλαβαίνετε ότι είναι δύο μέτρα και δύο σταθμά. Για την καρέκλα κάνουμε τα πάντα. Για τη χώρα τίποτα. Κάποια στιγμή πρέπει να κάνουμε κάτι και για αυτή τη χώρα. Μάλιστα. Τι θα γίνει με την οικονομία? Με την οικονομία τι εννοείται? Δεν έχουμε βγει από τα μνημόνια? Εγώ αυτό ξέρω, ότι όποιον μικρομεσαίο επιχειρηματία ρωτήσω, λένε ότι έχουν αλλάξει τα πάντα στη ζωή του. Οι μισθωτοί λένε ότι ζούμε καλύτερες μέρες. Οι συνταξιούχοι λένε ότι επιτέλους μπήκαν λεφτά στις τσέπες μας. Κανένας δεν πιστεύει ότι δεν μπορούμε να βγούμε στις αγορές και λένε τώρα πάμε στις αγορές γιατί τα επιτόκια είναι χαμηλά. Δεν χρωστάμε, δεν έχουμε υποσχεθεί για μέχρι το 2060 να έχουμε πλεονάσματα. Δεν ρωτάμε τους ξένους για να κάνουμε το οτιδήποτε. Δηλαδή τις συντάξεις ας πούμε το είχαμε στο πακέτο και ήμασταν έτοιμοι και δεν χρειάζεται να ρωτήσουμε κανέναν για να μην τις κόψουμε. Βλέπετε τα spreads πηγαίνουν προς το 5% αν δεν πηγαίνουν στο 2% για να σοβαρευτούμε κιόλας. Ούτε χριστουγεννιάτικα έλωτα δεν μπορούν να παραγγείλουν από την κυβέρνηση χωρίς να ρωτήσουν την Τρόικα και τους θεσμούς. Ποια οικονομία, μου λέει, ο μικρομεσαίος επιχειρηματίας έχει πεθάνει, τον οδηγούν στον κλείσιμο, είναι έτοιμος να σπάσει το κλειδί για το λουκέτο, το λουκέτο έχει μπει. Να μην μπορεί να ανοίξει και την επιχείρησή του, προσπαθούν αυτή τη στιγμή να το κάνουν. Έχουμε μια προκαταβολή φόρου 100%, έχουμε μη μισθολογικές εισφορές στα ύψη. Δηλαδή, και έχουμε και στελέχη της κυβέρνησης οι οποίοι μπερδεύουν τις εργοδοτικές εισφορές, το φόρο των επιχειρήσεων με το ΦΠΑ. Δεν μπορούν να τα ξεχωρίσουν μεταξύ τους τι γίνεται. Άρα, ας μην λέμε τώρα ότι αυτή η κυβέρνηση μας έχει βγάλει από τα μνημόνια. Αυτό που μας έχει κάνει είναι να μας βάλει τη θηλιά ακόμη πιο σφιχτά στο λαιμό. Και αυτό που περιμένουμε είναι πότε επιτέλους θα φύγουν από την εξουσία. Μήπως και έρθει ένα κυβερνητικό σχήμα το οποίο θα βάλει τη χώρα πάνω από την Ελλάδα. Όχι ότι περιμένουμε η Νέα Δημοκρατία μόνη της να κάνει την αλλαγή, γιατί θα μπορούσε να την είχε κάνει την αλλαγή και πριν 3 χρόνια. Αλλά τουλάχιστον μπορεί να είναι μια κυβέρνηση η οποία θα κάτσει στο ίδιο τραπέζι με 2-3 άλλα κόμματα για το καλό της χώρας. Δεν το γνωρίζω. Τις διαθέσεις τους θα τις δούμε. Έχουν και συνέδριο αύριο. Θα πάμε, θα μιλήσουμε, θα τοποθετηθούμε. Θα δούμε τις διαθέσεις τους. Εσείς βλέπετε να έχουμε εκλογές με αφορμή το Σκοπιανό? Κάποια στιγμή έμοιαζαν απίθανες, τώρα ξαναμοιάζουν πιθανές. Δεν θα τολμήσει. Όχι, λέτε. Να το φέρει και να το περάσει ο ίδιος. Θεωρώ ότι μέσα Φεβρουαρίου με Μάρτιο θα έχουμε εκλογές. Μάλιστα. Γιατί θα θέλει να πετάξει το λεγόμενη καυτή πατάτα στα χέρια του κυρίου Μητσοτάκη, ώστε να... Θα είναι μια μεγάλη προεκλογική εξαγγελία έτσι κι αλλιώς και της Νέας Δημοκρατίας ότι αυτή τη συμφωνία δεν πρόκειται να την κυρώσουν μέσα στη Βουλή, αλλά όταν θα έχει περάσει από το κρατήδιο και όταν θα έχουν τελειώσει εκεί οι διαδικασίες, θα είναι αργά. Έπρεπε να είχε τελειώσει ήδη αυτή η κυβέρνηση ή να μην είχαμε προχωρήσει με τις διαδικασίες καθόλου. Όταν θα τελειώσουν από εκεί, θα αλλάξουν το συντάγμα τους, θα αλλάξουν τα πάντα, θα έχουν τηρήσει τη δική τους πλευρά από αυτή την υπογραφή των πρεσπών. Και έρθει εδώ στην Ελλάδα, θα είναι αργά τα πράγματα, δεν θα μπορεί κανείς να κάνει πίσω. Θα είναι δύσκολα τα πράγματα για όποιον αναλάβει αυτό. Η δικαιολογία που είπε... Αυτό το πολύ μεγάλο ζήτημα, το μείζον ζήτημα. Η δικαιολογία που είπε στο Μέγαρο Μαξίμου ο Ζάεφ είναι ότι πρέπει και εγώ να κοιτάξω να έχω μια ευρεία πλειοψηφία για να περάσει η συμφωνία και αυτά για τη μακεδονική γλώσσα. Καταλαβαίνετε ότι τα λέω για εσωτερική κατανάλωση. Είναι παρκές αυτό? Τώρα ο κύριος Ζάεφ παίρνει τροφή από αυτά που του δίνει η συγκυβέρνηση Σιριζανέλ, γιατί συμφωνεί εμέσως και ο κύριος Καμένος, παρόλο που δεν φεύγει από την κυβέρνηση. Του δίνει τροφή και στον κύριο Τσίπρα του δίνει τη χείρα βοηθείας για να μπορεί να συνεχίζει να διαπραγματεύεται.
μόνο και μόνο που έχει πάρει το OK για, να, για εθνότητα, για γλώσσα και για όνομα κυρίως. Εμείς θεωρούμε ότι το όνομα είναι ό,τι πιο αλυτρωτικό υπάρχει. Χρησιμοποιεί ακόμη και τη σύνθετη ονομασία για να αναφέρει και να λέει ότι είναι μόνο Μακεδόνες αυτοί και να προκαλεί. Φανταστείτε να πάρουν και τις υπογραφές, φανταστείτε να μπουν και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, φανταστείτε να ενταχθούν και στο ΝΑΤΟ. Τι προκλητικές δηλώσεις αλυτρωτισμού θα ακολουθήσουν στο μέλλον. Καλά, στα της μακεδονικής, συγγνώμη, γλώσσας έχει αντιδράσει και η Βουλγαρία με αφορμή τις τελευταίες δηλώσεις. Ζάεφ, λοιπόν, δεν πάμε να... Δεν κάνουν οι Βούλγαροι, κύριε Πολύζο. Δεν μας ενδιαφέρουν οι άλλοι. Καλά, να σας πω, το να ευθυγραμμιστούμε... Οι Βούλγαροι μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν και οι Αλβανοί μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν. Το να ευθυγραμμιστούμε με γείτονες που έχουμε καλές σχέσεις απέναντι σε κάτι που θεωρούν και οι δύο πλευρές ότι με τον έναν τον άλλο συμφωνώ, τρόπο... Συμφωνώ, αλλά το τι κάνουν οι άλλες χώρες, γιατί να σας το καταλαβαίνω τι λέτε. Και 140 χώρες πάνε και πουλάνε. Και όλοι το παγκόσμιο στερέωμα λένε ότι έχουν αναγνωρίσει το όνομα Μακεδονίας. Τη δική μας υπογραφή όμως θέλουν. Αυτό σας λέω το σημαντικό, ότι δεν μας νοιάζει τι λένε οι άλλες χώρες. Λοιπόν, ελάτε να κλείσουμε με το δικό σας κόμμα. Είστε στα πρόθυρα της διάλυσης, όπως... όπως... Γιατί το λέτε αυτό, κύριε λένε... Εννοώ ότι αν ο κύριος Σαρίδης αληθωρίζει προς τον ΣΥΡΙΖΑ, όπως δείχνει... Ακούστε να δείτε κάτι. Λοιπόν, η Ένωση Κεντρών μπήκε στην Ελληνική Βουλή το Σεπτέμβριο του 2015 μετά από 40 χρόνια ετών του Προέδρου του Βασίλη Λεβέντη. Στις αρχές του, με τις αρχές του, με τις αξίες του, με τον αγώνα του, με τον κόπο του, με τα πιστεύω του, με όλες αυτές τις θέσεις που έχει και δεν έχουν αλλάξει ούτε καν μία μοίρα από το μυρογνωμόνιο. Μέχρι κεραίας έχει τηρήσει ό,τι έχει πει από την αρχή. Λοιπόν, οι ατζέντες των άλλων δεν μας ενδιαφέρουν. Ο καθένας είναι υπόλογος και υπεύθυνος των δικών του πράξεων του. Εμένα με ενδιαφέρει το κόμμα, με ενδιαφέρει ο πρόεδρος και μπήκαμε με λίστα στην Ελληνική Βουλή, να το υπενθυμίσω. Και αυτό που κάνουμε αυτή τη στιγμή σαν βουλευτές είναι να βοηθήσουμε από την πλευρά μας να είμαστε δίπλα στον πρόεδρο και να τον στηρίξουμε για την επόμενη μεγάλη εκλογική αναμέτρηση και τη νίκη της Ένωσης Κεντρών με την είσοδό της στην Ελληνική Βουλή με μεγαλύτερο ποσοστό. Ο πρόεδρος της Ένωσης Κεντρών, καλός ή κακός, είναι η Ένωση Κεντρών. Εμείς είμαστε δίπλα για να μπορέσουμε να την κάνουμε ακόμη μεγαλύτερη με τη δική μας δύναμη όσο μπορούμε. Όποιος αντέχει σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση είναι δίπλα και να αναμετρηθεί με το σταυρό και να προχωρήσει. Αυτά με ενδιαφέρουν εμένα προσωπικά. Όλα τα άλλα δεν με ενδιαφέρουν, με όλη την ειλικρίνεια που σας κοιτάω έτσι στα μάτια, έστω και μέσω του φακού που δεν είμαστε κοντά μπροστά. Να είστε καλά, κύριε Γεωργιάδη, σας ευχαριστώ. Καλό Σαββατοκύριακο. Ευχαριστώ, κύριε Πολύζο, να είστε καλά. Γεια σας, στο επανειδήν.